Καλημέρα ομάδα, καλημέρα εχθές μετάλλων XPDEOS Fan Club. Καλημέρα σε όλους εσάς που μας παρακολουθείτε στο κανάλι στο YouTube. Και καλημέρα σε όλους τους συνδρομητές. Πάμε δυνατά σήμερα λοιπόν για την αναζήτηση τουρκικού θησαυρού. Όπως είδατε και στο πρώτο μέρος, πάμε για το δεύτερο μέρος. Μπορεί να πάμε και 3 και 4 και 5 φορές, όσες φορές χρειαστεί, μέχρι να εξαντλήσουμε όλη την πληροφορία που πιστεύουμε σε αυτή την πληροφορία. Και φυσικά με τα χρώματα της XPDEOS ανοιχτές μετάλλων, Γιάννης Κυρίτσης, αποκλειστικός αντιπρόσωπος. Γεια σου Γιάννη, την καλημέρα μου. Και ελπίζω αυτή τη φορά να έχουμε περισσότερη τύχη και κάποια θετικά ευρήματα. Τα λέμε πάνω στο βουνό, φίλοι μου. Η πληροφορία έλεγε ότι στο συγκεκριμένο χαρακτηριστικό σημείο, αν θα βρούμε κάποια ασημένια νομίσματα, συγκεκριμένα στον αριθμό, 25 κομμάτια, που δεν είναι μεγάλης αξίας και δεν εμπίπτουν στις αρχαιολογικές διατάξεις, εκεί κοντά θα βρούμε και τα χρυσά. Τα ασημένια λοιπόν τα έχουμε βρει και είναι εύλογο να μην τραβάμε τέτοια πλάνα. Δεν χρειάζεται. Η πληροφορία έως τώρα αποδείχθηκε σωστή. Πήγαμε στο σημείο και βρήκαμε αυτά που έπρεπε να βρεθούν. Ίσως να μην είναι κολαούζο, πιθανόν, αλλά μιλάμε για τουρκική δουλειά. Κάπου εκεί λοιπόν είναι και τα χρυσά. Αλλά πού? Στα 20, 50, στα 100 μέτρα? Αυτή την περιοχή δεν θα την αφήσουμε. Θα την ψάξουμε όλοι, σπιθαμή προς σπιθαμή, με το Lawrence και τον Deus. Θα σκανάρουμε και με το Ray Finder. Αν δεν έχουμε κάποιο αποτέλεσμα, ενδέχεται η πληροφορία να είναι λάθος. Ή μάλλον κάποιος τυχερός θα έχει βρει. Έχω κάποιο σήμα εδώ πέρα και οι ενδείξεις είναι σκουριά και σίδερο. Για να δούμε. Δεν το πιάνει. Τότε πρέπει να βγάλω τις πέτρες. Σκουριά. Σκουριά και σίδερο. Για πάμε να δούμε. Έχει άλλη μία πέτρα. Πολλά αυτή δεν βγαίνει. Κάτι ήταν εδώ πέρα, σπίτι, γκρεμίστηκε, έπεσε, το καταπλάκωσε. Μια τουρκική αξίνα βλέπω εδώ πέρα. Έχει και άλλο στόχο. Οπα. Και είναι αυτό ένα κομμάτι σίδερο. Τώρα συνδέεται με αυτό κάπως έτσι. Καλό έβριμα. Θετικά στοιχεία για την περιοχή. Σίγουρα εδώ υπήρχε κάποιο τουρκικό σπίτι, γκρεμίστηκε. Θα τα πλάκωσε για αυτά τα εργαλεία που τα χρησιμοποιούσαν για να κόψουν δέντρα και τα λοιπά. Ας το κρατήσουμε. Είναι σε πολύ καλή κατάσταση. Ένα καθάρισμα θέλει με τροχό και να γίνει πάλι χρήσιμο εργαλείο. Λοιπόν, συνεχίζουμε.
Βλέπετε πόσο δύσβατη είναι η περιοχή που έχουμε χωθεί μέσα στα πουρνάρια. Ήδη έχουμε εντοπίσει 2-3 εγκρεμισμένα σπίτια. Μην φανταστείτε όταν λέμε τουρκικό οικισμό ότι είναι ολόκληρη πολιτεία. 2-3-4 σπίτια που τα χτίζαν σε υψώματα και σε λόφους οι τσιφλικάδες τότε, οι Τούρκοι τσιφλικάδες, για να ελέγχουν τα χωράφια τους. Έχουμε εντοπίσει 2-3 τέτοια, δεν είχαμε κάποια άλλα ευρήματα. Θα προχωρήσουμε αργότερα σε έναν τουρκικό άμπλα και εκεί πέρα υπήρχαν και κάποια δέντρα γύρω γύρω, τα οποία έχουν κοπεί πρόσφατα. Θα πάμε να το ελέγξουμε και αυτό. Έχουμε φτάσει εδώ πέρα που ήταν παλιά τουρκικός άμπλας. Εδώ φαίνεται έχω ξυλώσει την πηγή. Άμα δείτε εδώ πέρα υπάρχει λίγο νερό, βέβαια έχει στηρέψει. Εδώ αυτό το κομμάτι κάποτε έχει πολλά δέντρα. Αυτό πρέπει να το σκανάρω, να το τσακίσω όλο, να το γαζώσω όλο, να περάσουμε με τον Deos, Red Fighter, X-Fighter, Lawrence ακόμη. Έχουμε πάρα πολλή δουλειά εδώ πέρα. Κοιτάξτε εδώ πέρα, φαίνεται και είναι γνωστό ότι υπήρχε άμπλας, γιατί το χωράφι αυτό είναι διόκτητο, το έχει άτομο της ομάδας μας, οπότε ξέρουμε που βαδίζουμε. Για να δούμε. Σε αυτό το σημείο που κλείνει το X-Fighter. Εδώ βάλε. Στη μέση. Βάλε 2 πέτρες. Εδώ είναι ακριβώς που κλείνει το X-Fighter. Και άμα τις βρούμε τις πέτρες, στήστε με. Βάλε εσύ και θα βάλω εγώ 2-3 από πάνω για να ξέρουμε. Ωραία, φύγαμε. Όπα, πάμε. Πίσω. Την βαθιά όμως, φίλε. Την βαθιά μου. Μεγάλο είναι, Ντίνο, Πάμε. Η πέτρα σου φύγε, Γιάννη, σου φύγε. Πάμε πίσω, πάλι πίσω. Εδώ τις πέτρες είναι, άντε. Λίγο πιο πάνω, έτσι. Κάτω. Είναι και μεγάλο. Εδώ δεν μου κλείνει το X-Fighter. Εδώ πέρα κλείνει. Το X-Fighter, πάμε. Ντίνο, δεν ξέρω, τα νούμερα παίζουν πάνω κάτω, το κόβω για σίδερο. Τι να πω, άμα θες βγάλω ρε παιδί μου. Ξέρω εγώ. Ναι. Μα με κάνει εντύπωση τόσο μεγάλο πράγμα. Τι διάλογο μπορεί να είναι. Κάποιο νύχια από εκεί μπορεί να είναι. Σκουριά βλέπω. Θέλεις το μπούτσο είναι. Να το. Ελαττήριο. Ελαττήριο. Για βγάλτε να το δούμε. Γι' αυτό το πιάνε και το Deos αυτό.